95%. Για σκεφτείτε το αυτό. Κάτω από την κυριαρχία των Εγγλέζων γίνεται δημοψήφισμα και πετυχαίνει 95 και κάτι %. Εγώ νιώθω ένοχος από την πλευρά των Ελλαδιτών για το γεγονός ότι δεν κάναμε ό,τι έπρεπε τότε να γίνει αποδεκτό το δημοψήφισμα και να γίνει η λεγόμενη ένωση. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω τη λέξη ένωση. Η Κύπρος, άποψή μου και άποψη πολλών και πολλών από εσάς, είναι ότι είναι ελληνική. Άρα είναι συστατικό στοιχείο της Ελλάδας. Δεν είναι ζήτημα ένωσης, είναι ύπαρξη της Ελλάδας η Κύπρος. Θα μου πείτε, είναι άποψή σου επειδή είσαι Έλληνας και το λες. Προσπαθώ πάντα να αποστασιοποιούμε από τα γεγονότα, να φεύγω και από το συναισθηματικό μέρος και να τα βλέπω. Είναι επειδή είμαι Έλληνας το γεγονός ότι 95% ψήφισαν υπέρ της Κύπρου, υπέρ της λεγόμενης ένωσης. Δεν τη λέω ένωση, τη λέω, πώς να σας το εξηγήσω, αυτονόητο στοιχείο, συστατικό μέρος είναι. Δηλαδή δεν νοείται Ελλάδα χωρίς την Κύπρο.